Είναι αφιερωμένο στον Τίμιο Προδρόμο. Εορτάζουμε την ανάμνηση της αποτομής του Τιμίου Προδρόμου, εδώ η εκκλησία μας δίπλα. Και σήμερα έχουμε και μια ιδιαίτερη αποστολή να πω. Έχουμε τη συνδιοργάνωση της εκδήλωσης με το ΚΙΣΠ. Το ΚΙΣΠ είναι ένας κοινωνικός συνεταιρισμός, ο οποίος κάνει ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό έργο. Ο πρόεδρος του ΚΙΣΠ είναι η Νίκη Καρατζούλα. Νίκη, θα μπορούσες να μας πεις λίγο για το ΚΙΣΠ? Καλησπέρα και από μένα. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξεκινήσω και να πω ότι είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη σαν πρόεδρος του ΚΙΣΠ που βρίσκομαι σε αυτή την όμορφη εκδήλωση σε συνεργασία με τον Ποντιακό Σύλλογο του Μακροχωρίου. Τι είναι ο ΚΙΣΠ? Νομίζω όμως ότι όσοι θα μπήκατε σε αυτόν τον πολύ ωραίο χώρο του Μακροχωρίου θα είδατε κάποια φυλάδια που μοιράστηκαν και θα τα είδατε, θα τα πήρατε, θα τα διαβάσατε, σίγουρα όμως δεν ξέρετε. Είμαι χαρούμενη ιδιαίτερα γιατί το ήθος και τα έθιμα των ποντίων μεταφέρονται στους νέους. Και μεταφέρονται γιατί είναι αυτός ο λίθος που σε όλους μας κρατάει την ψυχική μας ηρεμία. Και λέω την ψυχική μας ηρεμία γιατί αυτός είναι και ο σκοπός του ΚΙΣΠ. Αυτό υπηρετούμε κι εμείς. Και λίγο για να σας εξηγήσω και να μην σας τρώω και τον ωραίο χρόνο της διασκέδασης και της ψυχικής σας ηρεμίας σήμερα, ο ΚΙΣΠ δημιουργήθηκε το 2013. Αποτελείται από συνεταιριστές και συνεταιριστές, είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, δηλαδή ο Δήμος, η Περιφέρεια και ό,τι άλλο μπορεί να έχει αυτός ο νομός μας. Αυτή την ώρα 45 άνθρωποι με ψυχοκοινωνικά προβλήματα, πολίτες της Συμμαθίας, δουλεύουν για σας. Είτε στην καθαριότητα του Δήμου, της Περιφέρειας και σε όλα τα νομικά πρόσωπα, να μην τα αναλύω όλα και σας κουράζω, είτε με υπηρεσίες που προσφέρουν στο κηλικείο πάλι του Δήμου Βέρειας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, δεν είναι εδώ ο κύριος Βορειαζίδης, αλλά είναι οι εκπρόσωποι του, στη στήριξη από πολύ νωρίς, από το 2013, σε αυτόν τον κοινωνικό συνεταιρισμό και στον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Καλαϊτζίδη. Έτσι λοιπόν όλα αυτά τα άτομα βρίσκουν θέσεις εργασίας και αντιμετωπίζουν προβλήματα πολλά. Νομίζω ότι δεν θέλω να σας κουράσω, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Πρόεδρο που για πρώτη φορά ένας σύλλογος και δε ποντιακός θέλει την σύμπραξη, τη συνεργασία. Είναι η αρχή για μας, είναι το πρώτο δείγμα και νομίζω ότι το κάνουμε με τον καλύτερο και τον πιο δυνατό σύλλογο. Θέλω να πιστεύω, Πρόεδρε, θα συνεχίσουμε σε πιο μεγάλα πράγματα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και εγώ. Να ξέρετε ότι στεγαζόμαστε πάλι με τη βοήθεια του Δήμου πάνω από το ΚΕΠ. Όλοι αντιμετωπίζουμε ψυχικά προβλήματα. Όλοι έχουμε στην οικογένειά μας κάποιον που έχει κάποιο σοβαρό θέμα κοινωνικό ή ψυχικό. Είμαστε εκεί αρκετές ώρες την ημέρα για να σας ακούσουμε, για να σας στηρίξουμε, για να σας βοηθήσουμε είτε για κάποιο θέμα ψυχικό που έχετε ή κοινωνικό, αλλά ακόμα και για να σας βρούμε δουλειά. Αυτό κάνουμε και ελπίζουμε να είστε κοντά μας όπως είστε κάθε μέρα όλοι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ προσωπικά και εκπροσωπώντας το Διοικητικό Συμβούλιο. Παύλο, ευχαριστώ για ακόμη μια φορά για αυτή την ωραία συνεργασία. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς, Νίκη. Πολύ εντυπωσιακό το έργο σας.